Απόψε σκέφτηκα για λίγο από τον κόσμο αυτό να φύγω και μέσω των ονείρων από τη μιζέρια να ξεφύγω. Να πάω κάπου καλύτερα, να αισθανθώ τον ήλιο. Μήπως και νιώσω ελεύθερος και αφαιθώ για λίγο. Να κοιτάξω γύρω μου, να δω χαμόγελα και όχι θλιμμένα μάτια πάνω σε όλα τα πρόσωπα. Να κοιτάξω στον καθρέφτη, να δω εμένα και όλα τα κομμάτια μου να μαζεύονται ένα-ένα. Σ' αυτά τα όνειρα να έχω δύναμη και θάρρος για να σηκώσω στην πλάτη μου το βάρος των πράξεών μου, των ιδεών μου. Να αντέξω μαχαιριές από τα χέρια κολλητών μου. Να πω συγγνώμη σ' όσους έχω πληγώσει, να συγχωρήσω όσους με πλήγωσαν και το έχουν μετανιώσει. Αφού η θολούρα στο κεφάλι μου έχει γίνει πλέον τόση, που ακόμη και οι σκέψεις μου με έχουν προδώσει. Κι όταν θα νιώσω πως το όνειρο τελειώνει, θα πω στον εαυτό μου πως τα τίποτα μη σ' αγχώνει. Νύχτες θα έρθουνε και θα το δεις στον κόσμο των ονείρων σου πως θα ξαναβρεθείς.